Καλημέρα παιδιά, Παύλος εδώ ξανά, καλώς ήρθατε πίσω σε ένα ακόμη βίντεο μου σε αυτό πέρα το κανάλι. Τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθατε πίσω σε ένα βίντεο στο οποίο θα σας διαβάσω άλλη μια ιστορία τρόμου. Είναι μικρούλα, αλλά όπως σας έχω πει θα σας διαβάζω μόνο μια ιστορία τρόμου, οπότε λοιπόν φύγαμε. Η οποία λέγεται «Γέννηση της άμορφης μάζας». Η ιστορία αυτή αφορά κάποια χωριά της Υπήρου, χρονολογείται πολύ πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Σώζεται με την αφορμή με την προφορική μετάδοση. Ήταν κάποτε μια κοπέλα η οποία σε κάποιο πανηγύρι γνώρισε έναν νέο. Ερωτεύτηκαν και παντρεύτηκαν. Υπήρχε όμως το εξής παράδοξο. Ο νέος βλεπότανε με την ύφη μόνο μετά τη δύση του ήλιου. Όταν τον ρώτησαν, είπε ότι δούλευε, οπότε όλη την μέρα ταξίδευε με τα πόδια, άντε κανένα γαϊδουράκι στην καλύτερη. Και γι' αυτό γύριζε βράδυ και έφευγε πριν χαράξει. Ακόμα αιτιολογήσε το γεγονός ότι δεν τον ξέρουν επειδή ήταν από ένα χωριό αρκετά μακριά από το δικό τους. Κάποια στιγμή η κοπέλα έμεινε έγκυος. Όταν όμως έφτασε η ώρα να γεννήσει, αυτό που αντίκρισαν ήταν μια άμορφη μάζα από σάρκα και καθόλου κόκαλα, Παναγία μου. Σοκαρίστηκαν όλοι και είπαν να εντείνουν τις έρευνες. Έτσι και έγινε, ώσπου ανακάλυψαν σε ένα διπλανό χωριό τον τάφο του νέου και στο σημείο του κεφαλιού μια μεγάλη τρύπα στο χώμα. Πιστεύετε ότι είναι σημάδι βρικολιάσματος. Τα ρούχα του νεκρού ήταν τα ρούχα με τα οποία τον έβλεπαν. Έτσι πήραν παπά, τον ψάλανε κανονικά και ρίξανε μαστιστό νερό στην τρύπα. Από τότε δεν ξαναεμφανίστηκε. Μου λέει αυτή η ιστορία. Έχει και ένα σύνδεσμο στο με 2 λεφτά. Έχω την πλάκα, δεν μπορείτε να δείτε το σύνδεσμο γιατί είμαι με κάμερα. Θα το δω μόνο εγώ, μισό λεπτό. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βιντεάκι μου. Ελπίζω να σας άρεσε, να το ευχαριστήκατε φυσικά. Μην ξεχάσετε να μου κάνετε μια πολύ ωραία εγγραφή στο κανάλι μου, καμπανάκι ενημέρωνες για νέα βίντεο. Και θα επιστρέψω σύντομα με άλλη ιστορία τρόμου. Μείνετε συντονισμένοι.